Έχει παίξει πάνω από 200 escape rooms, ενώ έχει δουλέψει ως game master και ως ηθοποιός. Έφτιαξε το δικό του site για κριτικές escape rooms, ενώ θεωρείται από πολλούς ο πιο ξινός, αλλά ταυτόχρονα και αντικειμενικός κριτής. Λατρεύει τη τεχνολογία, τα video games, τα επιτραπέζια παιχνίδια και τα debates. Αγαπημένος του εκφράσεις είναι τα σκουπίδια και το οποίο έχει και σαν λογότυπο σε μπλουζάκι που του πήρε η καλύτερη του φίλη. Πρόσφατα έπαιξε το καλύτερο escape room του κόσμου και έχει πολλά να πει. Καλώς ορίσατε στους Escapeάδες ή αλλιώς Escapades. Το σημερινό επεισόδιο έχει ένα special καλεσμένο. Έχουμε μαζί μας τον Alex. 200 πλάς. Ναι, μες στα 224 περίπου. Escape rooms και Αθήνα. Πολύ ποιοτικά δωμάτια, πολύ ψηλά το level. Σίγουρα έχουμε από το υψηλότερο επίπεδο που μπορεί να είναι τα escape room. Έχουμε κάνει μια πολύ καλή δουλειά λίγο σε εχθρό του εαυτού μας, γιατί η Αθήνα ανέβασε πολύ γρήγορα και πάρα πολύ ψηλά τον πύχη του επίπεδου για την παραγωγή, για τη δουλειά, για το κόστος που έχει ένα παιχνίδι, το οποίο και τους αριθμούς ηθοποιών που επίσης προσθέτει πάρα πολύ στο βάρος όλο αυτό, το οποίο λίγο δούλεψε κάπως δυσανάλογα με το κόστος που έχουν τα παιχνίδια στην Αθήνα, το οποίο βέβαια κάνει την Αθήνα μία από τις καλύτερες πόλεις στον κόσμο για να παίξει κανείς, γιατί έχει από τα καλύτερα παιχνίδια στον κόσμο, ενώ ταυτόχρονα δεν είναι από τα ακριβότερα παιχνίδια στον κόσμο. Γιατί ο Έλληνας δεν θέλει να δώσει λεφτά για να παίξει ένα πολύ καλό escape και τα θεωρεί ακριβό? Ενώ ας πούμε δεν θεωρεί ακριβό το να δώσει 30 ευρώ για να πάει να δει μια παράσταση στο θέατρο. Και λυπάται τα 25 ευρώ που θα δώσει για να πάει να παίξει, να κάνει, τώρα σου λέω για μεγάλα escape rooms και σε έκταση και που έχουν ηθοποιούς και που η όλη εμπειρία είναι λίγο πιο immersive, έχουν cinematics, έχουν και γρίφους. Είναι κάτι φανταστικό όλο αυτό. Δεν το φανταζόμασταν δηλαδή ότι θα υπάρξει σαν μορφή διασκέδασης πριν 8 ή 10 χρόνια. Σίγουρα αυτά είναι πολλοί παράγοντες. Ένας πολύ απλός που μπορούμε όλοι να κατανοήσουμε είναι ότι είμαστε σε μια κατάσταση οι Έλληνες που, δεν μας περισσεύουν πάρα πολύ τα λεφτά. Νομίζω πάρα πολύ φταίει το καινούριο του πράγματος. Ότι όταν ξεκίνησαν τα escape room και άρχιζαν οι πρώτοι άνθρωποι που το μάθανε να λένε υπάρχει κάτι καινούριο, ένας τρόπος διασκέδασης, και σου λέει κάνει 14-15 ευρώ, 12 ευρώ, πόσο κάνουν τα πρώτα παιχνίδια, που είναι ένα πολύ φυσιολογικό κόστος αν είστε 4 άτομα και ένα παιχνίδι μιας ώρας που έχει ένα δωμάτιο, ας πούμε. Το οποίο βγάζει πολύ νόημα. Αλλά όταν κάποιος μαθαίνει τα escape room εν 2021 ή 19 ή τα τελευταία χρόνια και του λένε έλα να παίξει κάτι καινούριο που δεν ξέρεις και το κόστος είναι 30 ευρώ το άτομο, θα ανέβει πολύ η δυσκολία του πώς να πιστεί γι' αυτό. Απ' την άλλη, είναι πολύ δύσκολο να το συγκρίνει κανείς με οτιδήποτε άλλο. Γιατί δεν είναι άμεσο παράλληλο με το θέατρο, γιατί δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Σίγουρα τα escape room που έχουν πάρα πολύ acting μέσα. Αυτό είναι μία μορφή immersive theater. Immersive theater, και αν σκεφτείς ότι κάποια είναι και 3 ώρα, ας πούμε, δηλαδή υπάρχουν παραστάσεις που δεν κρατάνε 3 ώρες, έτσι. Σίγουρα. Τώρα οι περισσότερες. Δεδομένου του τεράστιου αριθμού δωματίων που έχουμε στην Αθήνα, μπορείς να βρεις και φθηνότερα. Οπότε μπορεί τα ακριβά escape room να έχουν ένα πρόβλημα σε αυτό. Αν και νομίζω ότι όταν υπάρχει πολύ καλή φήμη για ένα παιχνίδι, το κόστος είναι μικρό πρόβλημα μετά. 5 αστεράκια, 4 αστεράκια, 3, 1, κανένα. Είναι αντικειμενικές οι κριτικές. Με την έννοια ότι προφανώς ο καθένας μπορεί να γράψει ό,τι θέλει. Αντικειμενική για τον ίδιο είναι. Αλλά έχουν ουσιαστικά νόημα. Κατά τη δική μου άποψη, όχι ιδιαίτερα. Το ένα βασικό πρόβλημα που βρίσκω στις κριτικές στα ελληνικά escape room ή ίσως τα πιο πολλά escape room είναι το πρόβλημα των αριθμών. Ότι όσο οι κριτικές, οι βαθμολογίες βρίσκονται σε χαμηλά νούμερα, έχουν αυξημένη τυχαιότητα. Αν είναι μόνο 50% άνθρωποι που έχουν κρίνει κάτι, θα είναι λίγο τυχαίο το ποιοι είναι αυτοί και τι διάλεξαν. Όσο ανεβαίνει ο αριθμός κριτικών, όταν μιλάμε για ένα αριθμό κριτικών όπως έχει μια ταινία στο IMDb, αυτό το πράγμα πλησιάζει μια, αν όχι αλήθεια, μια πραγματικότητα. Αντικατοπτρίζει κάτι. Αλλά αν σε ένα escape room στην Αθήνα 50 άνθρωποι πιστεύουν ότι αξίζει 4, δεν βλέπω την αξία πάνω σε αυτό. Και πρέπει να προσθέσουμε και τις περιπλοκότητες που έχει το escape room σαν μορφή διασκέδασης, οι οποίες είναι και ότι υπάρχει πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της παρέας που πήγες, γιατί είναι μια ομαδική δραστηριότητα, ενώ το σινεμά, ακόμα και αν πηγαίνουμε με πολλούς ανθρώπους, πρακτικά είναι συλλογικά μια ατομική εμπειρία, ενώ το escape room είναι πάρα πολύ μια ομαδική δραστηριότητα. Και προσθέτουμε σε αυτό το ότι αυτά που δομούν ένα escape room διαφοροποιούνται ανάμεσα σε όλα τα escape room. Είναι άλλα παιχνίδια έχουν περισσότερη δομή στα σκηνικά, άλλα παιχνίδια έχουν περισσότερο βάρος στους γρίφους και ο καθένας θέλει κάτι διαφορετικό. Άρα το να μεταφέρεις όλα αυτά σε ένα νούμερο
είναι θεωρώ αδύνατον. Μιλώντας λοιπόν για ratings και βαθμολογίες, τα τελευταία χρόνια, με εξαίρεση το 2021 τα βραβεία που γίνανε πρόσφατα, το Dome στην Ολλανδία έβγαινε το καλύτερο escape room του κόσμου. Κατάφερες και το έπαιξες, πήγες, το έζησες. Πες μας κάποια πράγματα γι' αυτό. Είναι όντως το καλύτερο escape room του κόσμου? Φαντάζομαι δεν έχεις παίξει όλα τα escape room του κόσμου, αλλά Ναι. σε σχέση με τα 200 απλά δωμάτια που έχεις παίξει. Η πολύ γρήγορη απάντηση είναι όχι. Υπάρχει μια πολύ εκτενέστερη. Δεν το περιμένατε αυτό, είναι. Κάποιοι μπορεί και να το περιμένατε, αν ξέρετε τον Άλεξ. Η πολύ μεγαλύτερη απάντηση περιέχει αρχή το πρόβλημα προσδοκιών. Θεωρώ ο Δημήτρης από το Paradox πρέπει να αναφέρθηκε και αυτός. Ναι. Στο προηγούμενο βίντεο. Το απάντησε πολύ ωραία, το εξήγησε πολύ ωραία, όντως. Εμένα προσωπικά σε αυτό με βοήθησε πάρα πολύ ότι πριν πάω, κάποιος μου έριξε πολύ το expectation. Μου είπε δηλαδή ότι μην περιμένεις πολλά πράγματα σε κάποιους τομείς. Το οποίο βοήθησε πολύ στο να πάω και να περιμένω ένα εντάξει παιχνίδι. Το The Dome είναι ένα παιχνίδι που έχει κάνει πολύ συγκεκριμένη δουλειά στους τομείς που αποτελούν αυτό το παιχνίδι. Προσπαθεί με έναν δικό του τρόπο να φτιάξει μια εμπειρία διαδραστική. Προσπαθεί πολύ δηλαδή να βιώσεις κάποια πράγματα. Το οποίο το κάνει μέσα από κάποια cinematics. Δεν θα υπάρξουν spoilers για το τι συμβαίνει όντως στο παιχνίδι, μόνο γενικεύσεις πάνω στο πώς παίζει. Το The Dome λοιπόν, στο κομμάτι σκηνικών έχει κάνει πάρα πολύ δουλειά, χωρίς όμως να μπορώ να το δω και να βλέπω ένα αντίστοιχο αθηναϊκό παιχνίδι και να πω ότι ok, το The Dome είναι καλύτερο. Δεν είναι καλύτερο σε σκηνικά από τα καλύτερα δικά μας. Έχει κάνει καταπληκτική δουλειά στα cinematics του και στα σημεία στα οποία γίνεται κάτι που διαδρά με τον παίχτη. Αυτά είναι ίσως τα χρυσά τμήματα του παιχνιδιού. Αλλά στο κομμάτι tasks ή γρίφη ή immersion στην εμπειρία, τα οποία καταλαβαίνω ότι σχετίζονται κάπως, η δουλειά είναι στο μέτριο σίγουρα. Δεν είναι κάτι εφάμιλο του καλύτερου παιχνιδιού που περιμένει κανείς να παίξει. Αν δεν είχε αυτό τον τίτλο και πήγαινες και το έπαιζες τυχαία, ενώ βρισκόσουν εκεί ας πούμε, θα έβγαινες και θα λέγεις ένα wow, τι έπαιξα? Πολύ δύσκολο. Βίωσα το εξής, που δεν το είχα ξαναπεράσει. Έχω παίξει πολλά παιχνίδια στη ζωή μου που είχαν κάνει τόσο καλή δουλειά στην ιστορία και τόσο καλή δουλειά στα σκηνικά, χωρίς να έχουν αντίστοιχα καλή δουλειά σε γρίφους, οι οποίοι να μην είναι τέλειοι, να είναι λίγο στραβοβαλμένοι και να θεωρώ ότι αν δεν είχε γρίφους ή αν ήταν πανεύκολοι, θα παίρναγα καλύτερα. Το The Dome το έκανε αυτό. Το The Dome ήταν ένα παιχνίδι που είχε πολύ ωραία σκηνικά, χωρίς να δυσκολευτεί κανείς ποτέ στους γρίφους. Δηλαδή, δεν πήγα καν με έμπειρη ομάδα. Πήγαμε και οριακά δεν βλέπαμε καμία δυσκολία σε κανένα σημείο. Οπότε ουσιαστικά αυτό που το έφερε στην πρώτη θέση, τι μπορεί να είναι? Θεωρώ ότι είναι αυτό που είναι, γιατί είναι πολύ δύσκολο να πας και να μην περάσεις καλά. Δηλαδή, σίγουρα κάποιοι θα περάσουν καταπληκτικά και θα περάσουν πολύ καλά και κάποιοι λιγότερο, που εμείς είμαστε στην τελευταία κατηγορία, γιατί μας αρέσει να λύνουμε γρίφους. Οπότε, αν ένα παιχνίδι δεν έχει δουλέψει πολύ στον τομέα, τι να κάνουμε. Αλλά είναι πολύ δύσκολο να μην περάσεις ωραία στο παιχνίδι. Γιατί ούτε θα σε ταλαιπωρήσει με τους γρίφους του, έχεις πράγματα να χαζέψεις ακόμα και αν δεν σ' αρέσουν τα escape room. Πραγματικά, αν έχεις απλά πας να δεις κάτι, πολύ ωραία θα περάσεις. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να πάρει αρνητική κριτική. Δωμάτια τρόμου στην Αθήνα. Αυτή η μάστιγα, πώς το έχεις στο μυαλό σου, κάπως έτσι? Δεν θα προτιμούσα να παίζω τέτοια παιχνίδια. Δεν είναι κάτι που εμένα με κάνει να περνάω υπέροχα από μόνο του. Είμαι πολύ θετικός στο theme του τρόμου, αλλά η εμπειρία του να πάω σε ένα παιχνίδι που κάπως με κυνηγάει για τη ζωή μου δεν με ενδιαφέρει εμένα προσωπικά. Αναφέρεσαι σε ένα πολύ συγκεκριμένο είδος δωματίων τρόμου, έτσι. Δεν είναι όμως όλα έτσι. Όντως δεν είναι όλα έτσι. Υπάρχουν πολλά παιχνίδια τα οποία εμπεριέχουν τρόμο, όπως το Lock Kill, ένα από τα escape room που έχει ήδη αναφέρει στα βίντεο, το οποίο έχει ένα εύρος πάνω στον τρόμο του, χωρίς να φτάνει ποτέ περίπου στο σημείο του να βασίζεται πάνω στο να σας κυνηγάνε. Υπάρχουν παιχνίδια που αυτό είναι σημαντικό κομμάτι της εμπειρίας σε ένα παιχνίδι. Και αυτό δεν είναι πρόβλημα, απλά έχει να κάνει με την προσωπική μου προτίμηση. Πώς ορίζεις εσύ ένα escape room? Νομίζω έχουμε ξεφύγει πλέον από τον πολύ συγκεκριμένο δωμάτιο απόδρασης, γιατί κάποια δεν είναι ακριβώς αυτό. Δεν είναι καν δωμάτια πλέον, έτσι. Είναι ολόκληροι χώροι πολλών τετραγωνικών αφενός. Αφετέρου, ούτε απόδραση είναι πάντα. Και αφετέρου θέλω να πω ότι δεν είναι καν απόδρασης. Δηλαδή δεν έχουμε ξεφύγει από το άνοιξε λουκέτο, βρες κωδικό, άνοιξε πόρτα, βγες. Horror houses, escape rooms, immersive theater,
Είναι όλα αυτά μαζί? Ο τομέας αυτός που έχει ονομαστεί Escape Rooms, η αλήθεια είναι ότι είναι ένα μείγμα όλων αυτών. Το Escape Room 101, το Classic Escape Rooms, που είναι η μεταφορά του video game, το You Wake Up in a Room, που είσαι σε ένα γραφείο, συνήθως δωμάτιο, και πρέπει να βρεις στοιχεία, να ξεκλειδώσεις ντουλαπάκια για να φύγεις. Αυτό θα ήταν η πρώτη μορφή, το οποίο είναι ένα καθαρό παιχνίδι γρίφων. Υπάρχει μια ελάχιστη ιστορία από πίσω, πενιχρή προσπάθεια για theme, αλλά από εκεί και πέρα το νούμερο 1 Classic Escape Room είναι αυτό. Πόσο ενθουσιασμένοι ήμασταν όμως το 2014-2015 όταν το παίξαμε αυτό με την πενιχρή προσπάθεια. Έτσι, πραγματικά η πρώτη εμπειρία σε Escape Room θεωρώ στους περισσότερους είναι εντυπωσιακή. Αυτό το έχει πει και ο Δημήτρης από το Paradox αυτό, ναι, ότι του έχει μείνει χαραγμένη. Ναι, σίγουρα. Και πόσο έχει εξελιχθεί από τότε, έχει γίνει κάτι άλλο βασικά. 100% κάτι διαφορετικό. Εντελώς. Όταν τότε τα σημαντικότερα στοιχεία του παιχνιδιού ήταν λουκετάκια με νούμερα και τώρα τα σημαντικότερα στοιχεία του παιχνιδιού είναι ο ηθοποιός και ο χαρακτήρας, σε κάποια παιχνίδια, είναι πολύ εντυπωσιακό. Δημιουργεί βέβαια προβλήματα αυτό, τα οποία έχουν να κάνουν με expectation, τα οποία έχουν να κάνουν με τα κενά στην αγορά, γιατί το πόσο σημαντική είναι η γρίφη και πόσο σημαντικός είναι ο ηθοποιός βρίσκεται σε ένα εύρος πάνω σε κάθε παιχνίδι. Και στην Αθήνα έχουμε κυλήσει πάρα πολλά παιχνίδια στο να δίνουμε λιγότερη σημασία στους γρίφους και να κατευθυνόμαστε πάρα πολύ στο κομμάτι acting, ηθοποιών, theme. Πηγαίνουμε πάρα πολλά. Το ζητάει όμως ο κόσμος, έτσι. Είναι πολύ δημοφιλές. Εμένα η άποψή μου για χρόνια ήταν, και δεν έχω αλλάξει ακόμα θέση πάνω σε αυτό, ότι η Αθήνα γεμίζει το κενό που δεν υπήρχε πριν στην αγορά του Haunted House. Οι Αμερικάνοι είναι η μεγαλύτερη παράδοση σε αυτό. Είναι η χώρα που έχει και θα έχει πάρα πολλά τέτοια είδη. Ολόκληρα χωριά έχουν, έτσι. Δεν είναι απίστευτο αυτό. Ναι. Ειδικά την περίοδο του Halloween γίνεται ένας επανζωλισμός. Για να ορίσω και τι εγώ ξέρω ως Haunted House, είναι μια εμπειρία στην οποία υπάρχει ένα κτίριο το οποίο έχει μέσα σκηνές στην ουσία. Δηλαδή ένας χώρος που έχει ένα διάδρομο, έχει δωμάτια και κάθε φορά που μπαίνεις σε ένα δωμάτιο κάτι θα συμβεί. Σαν το Phantom Manor στην Disneyland, ας πούμε. Πολύ κοντά σε μια τέτοια εμπειρία. Ναι, είναι πολύ παρόμοια τέτοια εμπειρία. Η μόνη διαφορά που έχει το Phantom Manor είναι ότι δεν περπατάς, κυρίως σε πηγαίνουνε. Ναι. Μέχρι πού μπορούν να φτάσουν, θεωρείς, τα escape room? Γιατί η επόμενη ερώτησή μου ήταν σε σχέση με το μέλλον του κλάδου. Τι άλλο θα δούμε στην Αθήνα? Ελπίζω να φτάσουμε μέχρι εκεί που είμαστε και απλά να βελτιώνουμε το πόσο καλά το κάνουμε. Δηλαδή, έχει αναπτυχθεί τόσο πολύ αυτό το πράγμα το οποίο είναι, που δεν ξέρω αν υπάρχει λόγος να πάμε κάπου παραπέρα. Αλλά τώρα το ότι κάποιος ξεκινάει με τη γνώση όλων αυτών που έχουν γίνει, ειδικά σε τομείς σκηνικών και του immersive theater κτλ., νομίζω βελτιώνουμε πάρα πολύ την κάθε επόμενη προσπάθεια. Το κομμάτι των γρίφων, εντάξει, πόσο να εξελιχθεί, δεδομένου ότι είναι εκεί που είναι, η γρίφη είναι γρίφη, ό,τι αν κάνεις. Η τεχνολογία γύρω από αυτούς μπορεί να βελτιωθεί πάρα πολύ. Ποτέ δεν θα σταματήσει να είναι πάρα πολύ ωραίο το να παίρνεις ένα γαλματίδιο, να το βάζεις στη θέση του και κάτι να συμβαίνει. Αυτό είναι από μόνο του κάτι υπέροχο. Οπότε σε αυτούς τους τομείς νομίζω θα αρχίσουμε να βλέπουμε πάρα πολύ την τελειοποίηση αντί για την εξέλιξη. Θα είναι κάτι διαφορετικό από αυτό το οποίο είναι. Όσον αφορά τα εφέ, και αυτά έχουν τεχνολογικά ανέβει πάρα πολύ. Έχουμε δει δηλαδή απίστευτα πράγματα σε escape room. Ναι. Έχουν κάνει πολύ ωραίες δουλειές, πάρα πολλά παιχνίδια. Το να μας δείξουν, να σε βάλουν παραπάνω στην ιστορία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε σίγουρα αρκετές φορές. Ευχαριστώ όλους εσάς που παρακολουθήσατε το επεισόδιο. Εύχομαι να το απολαύσατε όσο και εγώ. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, καλές αποδράσεις σε όλους.